Δεν ήθελε να συγκλίνει. Έγινε λάθος από τον Παντελιάδη, πήρε την μπάλα ο Μπουράγεφ στην περιοχή, το γύρισμα, περνάει η μπάλα. Πάσα καλή για τον φυλακτού που έχει χώρο, κάνει κίνηση πολύ όμορφη ο Αγκάγεφ, θα πάρει μπάλα, θα την κρατήσει στον αγωνιστικό χώρο, θα ξεφύγει, έτοιμος για την πάσα, το σούτ από τον φυλακτού, η κόντρα και το κόρνερ. Θα δούμε ποιος από τους τρεις, ο Ιρλανδός, ο Όρσουλιτς με πολύ φάλτσο, η μπάλα έξω. Τώρα για τον Ντάρμπισάιρ, το φαλτσαριστό σου την μπάλα έξω. Ψάχνει τον Ντάρμπισάιρ. Προσπάθησε για την κεφαλιά, να δούμε τον Αγκάγεφ, το σούτ, μεγάλη επέμβαση από τον Γκαζαριάν. Προσπαθεί και περνάει στην περιοχή ο Μπουράγεφ, το πλασέ, 1-0. Ο Ορσουλίτς θα τον περάσει και από τον Παντελιάδη το πλασέ και το 0-1. Γκολ με το οποίο ισοφαρίζει η Μπάναντς, το γκολ του. Μια πάσα για τον Κλέιτον και πάλι το πλασέ, 1-1. Το γκολ από τον Ρουσά. Ποιος κατεβάζει, ο Κλέιτον, μαγική παλιά. Ο Ρουσάς, τον Ρουσά προσπαθεί να περάσει, τα καταφέρνει. Ο Ρουσάς, η προσπίση, το σουτ, γκολ. 2-1 για την Ομόνοια στο 108. Ο Ρουσάς είναι το πρόσωπο του αγώνα. Θα περάσει, θα μείνει όρθιος. Ελευθερώθηκε, πολύ όμορφη κίνηση. Η προσπίση νομίζω είναι όλα τα λεφτά, καθώς βλέπει πλέον απέναντι του το τέρμα. Στη διάδρομο κάνει κίνηση και ο Κλέιτον. Ντάρμπισάιρ κοντά στο 3-1, το πλασέ. Ο Εγγλέζος είναι ο απόλυτος σκόρερ στο 113. Με αυτό το ψύχρεμο σκαυτό πλασέ και μία assist στο ενεργητικό του Ρουσά και το ψύχρεμο πλασέ. Κανένα περιθώριο αντίδρασης στον τερματοφύλακα αλλά και στους αμυντικούς από τον Ματ Ντάρμπισάιρ. Είναι center for περιοχής. Τον κάνει κίνηση να πάει σε μια ατομική ενέργεια ο Βραζιλιάνος. Το πλασέ από μακριά, γκολ. 4-1 με τον Κλέιτον. Κοιτάξτε την ατομική ενέργεια του Σίλβα Κλέιτον που πέρασε όποιον βρήκε μπροστά του.